Έντιμη κύριε Υπουργέ, κύριοι εκπρόσωποι των κομμάτων, έντιμοι κύριοι βουλευτές, κυρία Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι δημοτικοί σύμβουλοι, έντιμα μέλη της οικογένειας του αείμνηστου Προέδρου Δημήτρη Χριστόφια, κύριοι και κυρίες Πρόεδροι Κοινοτικών Συμβουλίων, κύριοι πρώην Δήμαρχοι και Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριοι εκπρόσωποι τοπικών σωματείων και οργανώσεων, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζουμε στη σημερινή τελετή εγγενείων του Πάρκου Δημήτρη Χριστόφια. Το Δημοτικό Συμβούλιο Λακατάμιας, τιμώντας το θεσμό του Προέδρου, αποφάσισε στη συνεδρία του ημερομηνίας 12 Μαΐου του 2022 να προχωρήσει με την ονοματοδοσία πάρκων προς τιμήν των αείμνηστων Προέδρων της Κυπριακής Δημοκρατίας, Δημήτρη Χριστόφια, Τάσου Παπαδόπουλου και Γλάφκου Κληρίδη. Παραδίδουμε σήμερα στο κοινό το πρώτο από τα 3 πάρκα. Το πάρκο συμπεριλαμβάνεται στην ευρύτερη πολιτική του Δήμου για την ανάπτυξη των χώρων πρασίνου στην περιοχή, που έχει ως απότερο στόχο την προαγωγή της ποιότητας ζωής των κατοίκων της Λακατάμιας. Ευχή όλων μας είναι ο χώρος αυτός να αγκαλιαστεί και να προστατευτεί από τους επισκέπτες του και να αποτελέσει ένα χώρο χαράς και ξαγνιασιάς. Η σημερινή τελετή αρχίζει με την ανάγνωση σύντομου βιογραφικού του Δημήτρη Χριστόφια. Ο έκτος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, Δημήτρης Χριστόφιας, γεννήθηκε στο κάτω δίκομο της επαρχίας Κερίνιας στις 29 Αυγούστου του 1946. Οι γονείς του ήταν ο Χριστοφής και η Άννα και είχε 4 μικρότερες αδερφές. Μεγάλωσε φτωχικά και τα παιδικά του χρόνια ήταν δύσκολα με στερήσεις. Από μικρή ηλικία βοηθούσε τον πατέρα του στις οικοδομές και στο καφενείο που διατηρούσε και διένεμε εφημερίδες. Φοιτήσε στο Εμπορικό Γυμνάσιο Νεοκλέου στη Λευκοσία, από το οποίο αποφοιτήσε το 1964. Το 1969 πήγε για σπουδές στο Ινστιτούτο Κοινωνικών Επιστημών της Μόσχας. Αφού ολοκλήρωσε τη διετή φοιτήση, μεταπήδησε στην Ακαδημία Κοινωνικών Επιστημών της Σοβιετικής Ένωσης, από την οποία αποφοιτήσε ως διδάκτορ ιστορικών επιστημών. Ολοκλήρωσε τις σπουδές του το 1974. Κατά τη διάρκεια των σπουδών του στη Μόσχα γνώρισε τη σύζυγό του Έλση, με την οποία παντρεύτηκαν το 1972 στο κάτω δίκομο. Απέκτησαν 3 παιδιά, τη Μαριάννα, τη Χριστίνα και τον Χρήστο. Είχε ενεργή δράση στα κοινά από νεαρή ηλικία. Στην πολιτική του σταδιοδρομία, ο Δημήτρης Χριστόφιας διατέλεσε γενικός γραμματέας της ΕΔΟΝ, γενικός γραμματέας του ΑΚΕΛ, βουλευτής Κερίνιας και πρόεδρος της Βουλής. Το 2008 εξελέγει ως έκτος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ο Δημήτρης Χριστόφιας κατήχε πολλές τιμητικές διακρίσεις και μετάλλια, μεταξύ των οποίων και το μετάλλιο Αλεξάνδερ Πούσκιν της Ρωσικής Ομοσπονδίας, Μεγαλό Σταύρο σε άστρο της Εκκλησίας Αγίου Μάρκου, Μέγα Περιδέρεο του Τάγματος του Πίου του Ένατου και μετάλλιο του Τάγματος Φιλίας της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Κατήχε επίσης τιμητικούς τίτλους από αριθμό πανεπιστημίων, όπως το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, το Κρατικό Ινστιτούτο Διεθνών Σχέσεων Μόσχας, το Πανεπιστήμιο για Ξένους της Περούτσια, το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου και το Πανεπιστήμιο Μαριούπολης. Έχει τιμηθεί επίσης από πολλές πόλεις σε διάφορες χώρες, μεταξύ των οποίων η Ελλάδα, η Ιταλία και η Ουκρανία. Ο Δημήτρης Χριστόφιας απεβίωσε στις 21 Ιουνίου 2019. Παρακαλώ τη Δήμαρχο Λακατάμιας να προσέλθει για το χαιρετισμό της. Αξιότιμε κύριε Υπουργέ Ενέργειας, Εμπορίου και Βιομηχανίας, φίλε Γιώργο Αναστασίου, κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι των κομμάτων, έντιμα μέλη της οικογένειας του αείμνηστου Προέδρου Δημήτρη Χριστόφια, κυρίες και κύριοι Πρόεδροι Κοινοτικών Συμβουλίων, κύριοι πρώην Δημάρχοι, πρώην Δημοτικοί Σύμβουλοι, Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριοι εκπρόσωποι τοπικών σωματείων και οργανώσεων, αγαπητοί συντιμότισσες, συντιμότες, φίλες και φίλοι. Εκ μέρους του Δημοτικού Συμβουλίου Λακατάμιας, σας καλωσορίζω στα εγγένεια του Πάρκου Δημήτρης Χριστόφιας. Σήμερα παραδίδουμε στα παιδιά και τις οικογένειες του Δήμου μας έναν ακόμη παιδότοπο. Ένα παιδότοπο που κατασκευάστηκε στη βάση σύγχρονων ευρωπαϊκών προδιαγραφών και προπαντός με πολύ αγάπη και μεράκι. Παιδότοπος σημαίνει χαρά, ζωντάνια και παιδικά χαμόγελα. Σημαίνει παιχνίδι, δραστηριότητα αλλά και χαλάρωση, αποτελώντας πολλές φορές όαση στη δύσκολη καθημερινότητα. Είμαστε ιδιαίτερα ευτυχείς που εγκαινιάζουμε το πρώτο μιας σειράς τέτοιων χώρων πρασίνου στο Δήμο μας
σε συνέχεια της απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου να προχωρήσει σε ονοματοδοσία των χώρων με ονόματα των πρώην Προέδρων της Κυπριακής Δημοκρατίας, συγκεκριμένα των αείμνηστων πρώην Προέδρων Δημήτρη Χριστόφια, Τάσου Παπαδόπουλου και Γλάφου Κληρίδη. Για τους Αρχιεπίσκοπο Μακάριο και Σπύρο Κυπριανού, για να μην νομίζω ότι αδικούμε τους, έχουν δοθεί ονόματα σκλεοφόρους. Πρόκειται πρωτίστως για μια συμβολική πράξη σεβασμού προς τις αξίες που προσβεύει ο θεσμός του Προέδρου της Δημοκρατίας. Ο δημόσιος χώρος συνδέεται άλλωστε άμεσα με την έννοια της δημοκρατίας, της συμμετοχικότητας, της συνάντησης και της συναναστροφής. Ένας τέτοιος χώρος, όπως αυτός που βρισκόμαστε τώρα, μπορεί να λειτουργήσει ως πυρήνας κοινωνικής αλληλεπίδρασης και συμπερίληψης. Είναι σημαντικό που ο πυρήνας αυτός θα εξελιχθεί και θα είναι πράσινος, καθώς η ισχυρή πεποίθησή μας είναι πως τέτοιοι χώροι αναζωογονούν τον αστικό ιστό, προσφέρουν ανάσες και βελτιώνουν αισθητά την ποιότητα των ζωής των κατοίκων. Πρόκειται για μια αντίληψη που αποδεδειγμένα βρίσκεται στο επίκεντρο της πολιτικής μας, αφού τα τελευταία χρόνια αυξήσαμε σημαντικά τους πνεύμονες πρασίνου, δημιουργήσαμε υποδομές για τα άτομα με αναπηρία, παιδότοπους, χώρους άθλησης, αλλά και χώρους φιλικούς για τα ζώα. Αγαπητοί φίλοι, πρόσφατα ο Δήμος Λακατάμιας απέσπασε για 5η συνεχή χρονιά πράσινη σημαία. Συγκεκριμένα έλαβε το βραβείο Πράσινη Σημαία της πόλης της Κύπρου για το οικολογικό φεστιβάλ στην κατηγορία Πολιτισμός και Περιβάλλον για το 2023 στο πλαίσιο των Παγκύπριων βραβείων Πράσινες Πόλεις και Πράσινες Κοινότητες της Κύπρου. Στη Λακατάμια λειτουργούν σήμερα 22 πάρκα με παιδότοπους, 7 γήπεδα καλαθόσφαιρας, πάρκο τροχοπεδιλισμού, πίστα ποδηλάτων και χώρος κοινωνικής άθλησης, καθώς και ένα πρότυπο πάρκο σκύλων, 2.500 τετραγωνικά μέτρα είναι ο χώρος του, που καθημερινά απολαμβάνουν δεκάδες τετράποδοι φίλοι μας. Επίσης, στο Δήμο μας υπάρχουν γύρω στους 920 χώρους πρασίνου, ενώ γίνονται δεντροφυτεύσεις στη βάση προγράμματος. Προχωράμε λοιπόν με 3 ακόμη χώρους, ενώ να πούμε πως αμέσως μετά την παράδοση των παιδότοπων αυτών αρχίζουν οι εργασίες για τη διαμόρφωση 3 επιπρόσθετων χώρων παρόμοιου τύπου βάσει απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου. Στις υφιστάμενες εγκαταστάσεις έχουν τοποθετηθεί, όπως βλέπετε, σύγχρονα και ποιοτικά παιχνίδια για παιδιά και εφήβους, κούνιες σύνθετο με διάφορες δραστηριότητες, τραπέζια επιτραπέζιας αντισφαίρησης, τραπεζοπάνκι με επιτραπέζια παιχνίδια, κάποια προσβάσιμα για άτομα με κινητικά προβλήματα ή αναπηρίες. Αναμένεται και επιπλέον μια προσθήκη με ακόμα ένα παιχνίδι για αμαία. Η διασφάλιση της προσβασιμότητας και η συμπερίληψη των συμπολιτών μας με αναπηρία σε όλο το φάσμα των κοινωνικών δραστηριοτήτων αποτελεί καθημερινή μας έγνοια. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να τονίσω πως τόσο ο χώρος όσο και τα παιχνίδια που έχουν τοποθετηθεί στο πάρκο έχουν ελεγχθεί από κατάλληλα διαπιστευμένο φορέα και τηρούν και πληρούν τα πλέον αυστηρά πρότυπα ασφαλείας. Φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε σε μια περιοχή η οποία καθημερινά σφίζει από ζωή. Με νέους και νέες, οικογένειες, μικρά παιδιά, εργαζόμενους, επιχειρηματίες, ανθρώπους κάθε ηλικίας. Γεγονός που από μόνο του επιβεβαιώνει πως η Λακατάμια έγινε ένας ελκυστικός οικιστικός προορισμός για νεαρά ζευγάρια και οικογένειες. Αυτή είναι μια εξέλιξη που μας χαροποιεί ως Δημοτικό Συμβούλιο ιδιαίτερα, καθώς ο Δήμος αποτελεί βασικό συνδετικό κρίκο αυτής της αλυσίδας. Ως Δήμος καθημερινά αναζητούμε τρόπους και λύσεις που θα βελτιώνουν την ποιότητα ζωής των συνδημοτών μας, μακριά από μεγάλα λόγια, με πράξεις και έργα. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους συνέβαλαν στη δημιουργία του έργου και εργάστηκαν για αυτό το αποτέλεσμα που βλέπουμε σήμερα. Ευχαριστώ επίσης και την ομάδα αντισφαίρησης του Σωματείου Ονίσιλος Λακατάμιας για τη συμμετοχή της στη σημερινή διοργάνωση. Ευχαριστώ ιδιαίτερα τον φίλο Υπουργό Ενέργειας και Εμπορίου και Βιομηχανίας κ. Γιώργο Παπαναστασίου που αμέσως αποδέχτηκε την πρότασή μας να τελέσει τα σημερινά εγγένεια, την οικογένεια του αμήμνηστου Προέδρου Δημήτρη Χριστόφια και όλους εσάς που μας τιμάτε σήμερα με την παρουσία σας. Σας ευχαριστώ. Η
Είναι μεγάλη μας χαρά και τιμή που έχουμε μαζί μας τον έντιμο Υπουργό Ενέργειας, Εμπορίου και Βιομηχανίας, κύριο Γιώργο Παναστασίου. Η παρουσία του εδώ δείχνει έμπρακτα τη στήριξη του στην προσπάθεια που καταβάλουμε ως τοπική αρχή να δημιουργήσουμε χώρους υγιούς ψυχαγωγίας για και παιδιά και έφηβους. Κύριε Υπουργέ, ο λόγος σε εσάς. Καλημέρα σε όλους. Αξιότιμοι Δήμαρχε Λακατάμιας, αγαπητή μου Φωτούλα, οικογένεια του αείμνηστου Προέδρου Δημήτρη Χριστόφια, φίλοι και φίλες. Αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά σήμερα για την ευκαιρία να βρίσκομαι σήμερα μαζί σας για τα εγγένεια του πάρκου Δημήτρη Χριστόφια, παρά την οδό Νίκου Καβαδία, στη Λακατάμια, και θα ήθελα να ευχαριστήσω την αγαπητή Δήμαρχο και τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου Λακατάμιας για την ευγενική τους πρόσκληση. Συγχαίρω επίσης θερμά το Συμβούλιο για την πρωτοβουλία σας να τιμήσετε και να αναδείξετε το θεσμό της Προεδρίας της Κυπριακής Δημοκρατίας με την ονοματοδοσία 3 νέων πάρκων της Λακατάμιας προς τιμήν των αείμνηστων Προέδρων Δημήτρη Χριστόφια, Γλάφκου Κληρίδη και Τάσου Παπαδόπουλου. Ακούσαμε προηγουμένως για τη ζωή και την πολιτική πορεία του αείμνηστου Δημήτρη Χριστόφια, έκτου Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας και πρώην Προέδρου της Βουλής των Αντιπροσώπων και Γενικού Γραμματέα του ΑΚΕΛ, το όνομα του οποίου φέρει το πάρκο που εγκαινιάζουμε σήμερα. Θεωρώ και είμαι σίγουρος ότι όλοι θα συμφωνείτε πως και οι 3 πρώην Προέδροι της Δημοκρατίας που ανέφερα δικαιωματικά χαρακτηρίζονται ως επιφανείς Κύπριοι. Με το έργο και τη δράση τους πρόσφεραν τα μέγιστα στον τόπο μας, συμβάλλοντας καταλυτικά στην κοινωνικο-οικονομική του πρόοδο και αφήνοντας έτσι ανεξίτηλο το στίγμα στην πολιτική σκηνή της Κύπρου. Φίλες και φίλοι, στη σημερινή εποχή της ραγδαίας οικονομικής ανάπτυξης, η δημιουργία πάρκων αποτελεί προϋπόθεση και αναγκαιότητα για τη βελτίωση της ποιότητας της ζωής των πολιτών. Εκτός από πνεύμονες πρασίνου, τα πάρκα αναβαθμίζουν την αισθητική ενός Δήμου και προωθούν την κοινωνικότητα, προσφέροντας στους κατοίκους της περιοχής εναλλακτικές επιλογές ξεκούρασης και ψυχαγωγίας. Παράλληλα, και αυτό είναι στο πιο σημαντικό, παρέχουν στα παιδιά και στους νέους μας χώρους στους οποίους μπορούν να παίζουν και να αθλούνται με ασφάλεια, μακριά από τους πειρασμούς και τους κινδύνους που τους περιτριγυρίζουν καθημερινά. Είναι λοιπόν το νέο αυτό πάρκο Δημήτρη Χριστόφια, όπως και τα άλλα 2 πάρκα στη Λακατάμια, που θα εγκαινιαστούν εντός Φεβρουαρίου, έμπρακτη απόδειξη της συνεχούς έγνοιας και προσφοράς του Δήμου Λακατάμιας προς εμάς τους δημότες του. Από ό,τι έχω πληροφορηθεί στη Λακατάμια, υπάρχουν σήμερα ακόμη 22 πάρκα με παιδότοπους, 7 γήπεδα καλαθόσφαιρας, πάρκο τροχοπεδιλισμού, πάρκο σκύλων, πίστα ποδηλάτων και χώρος κοινωνικής άθλησης. Σας διαβεβαιώνω ότι στο βαθμό που μπορούμε ως κυβέρνηση στηρίζουμε τις προσπάθειες αυτές του Δήμου Λακατάμιας, όπως και των υπόλοιπων Δήμων Παγκύπρια. Προσπάθειες που στόχο έχουν την ανάπτυξη και πρόοδο των περιοχών τους, αλλά κυρίως την ευημερία των δημοτών τους. Συγχαίρω κλείνοντας όλους όσοι συνέβαλαν στη δημιουργία του όμορφου αυτού πάρκου και εύχομαι να αγκαλιαστεί από τους δημότες Λακατάμιας και όχι μόνο ως τόπος συνάντησης και ψυχαγωγίας για τους ιδίους και τις οικογένειές τους. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Εκτός κειμένου, θα ήθελα να πω ότι πράγματι η Λακατάμια έχει αναβαθμιστεί τρομερά, φίλη Φωτούλα, και ο υποφαινόμενος είναι χρήστης πολλών από αυτά τα οποία προαναφέρεται. Το έναν, το γραμμικό πάρκο, είναι γεγονός ότι ποδηλατώντας ή περπατώντας στο κομμάτι που είναι της Λακατάμιας, πραγματικά το απολαμβάνεις. Και θα ήθελα να συγχαρώ για τη συντήρηση την οποία δέχεται αυτόν τον γραμμικό πάρκο, διότι είναι πολύ σημαντικό όταν έχουμε εγγένεια για έτσι ωραίο πάρκο να μην το εγκαταλείπουμε μετά που το εγκαινιάζουμε. Και πρέπει να το συντηρούμε,
να υπάρχει κάτι διαχρονικό να το απολαμβάνουν οι δημότες της Λακατάμιας και όχι μόνο. Οπότε, πέραν της παράκλησης για εκείνους τους χρήστες οι οποίοι θα χρησιμοποιούν το πάρκο, να υπάρχει και υποστήριξη από το Δήμο Λακατάμιας, πέραν των σημερινών εγγενείων, να υπάρχει και η κατάλληλη συντήρηση, ώστε να διατηρείται ένας χώρος ο οποίος σύντομα θα είναι πρασίνου, αλλά παράλληλα να είναι και ασφαλισμένος για τούτα τα παιδιά που χρησιμοποιούν τις κούμιες και τα άλλα παιχνίδια τα παιδικά. Σας ευχαριστώ και πάλι και σας εύχομαι υγεία και χαρά στο Δήμο Λακατάμιας. Ευχαριστούμε, κύριε Υπουργέ. Καλώ στο βήμα την κυρία Έλση Χρυσόφια, σύζυγο του αείμνηστου Προέδρου Δημήτρη Χριστόφια. Αγαπητοί κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, ευχαριστούμε θερμά τη Δήμαρχο Φωτούλα Χατζήπαπα και το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Λακατάμιας για την απόφαση τους να ονοματοδοτήσουν το ωραίο αυτό πάρκο προς τιμή του Δημήτρη Χριστόφια. Μας συγκινεί ιδιαίτερα ο συμβολισμός που υπάρχει μέσα από αυτή την ονοματοδότηση. Η αγάπη του Δημήτρη προς τη φύση και το περιβάλλον ήταν στάση ζωής. Ήταν άλλωστε συνειδητά, ιδεολογικά ταγμένος στην προστασία του περιβάλλοντος. Ήταν ο ίδιος πρώτα πεπισμένος ότι ο άνθρωπος και το περιβάλλον δεν πρέπει να γίνονται θυσία στο βωμό του κέρδους. Οι πολιτικές που υπερασπίστηκε, προώθησε και εφάρμοσε το αποδεικνύουν. Η σημερινή ονοματοδότηση είναι πράξη αναγνώρισης και εκτίμησης της προσφοράς του Δημήτρη Χριστόφια στον τόπο και στον λαό μας. Είναι δικαίωση των αγώνων ενός ανθρώπου που υπηρέτησε με όλες του τις δυνάμεις σε όλη του τη ζωή την Κύπρο και τον κυπριακό λαό. Γαλουχημένος με τα ιδανικά της αριστεράς και του λαϊκού κινήματος, εργάστηκε ακούραστα για τα συμφέροντα του λαού, των εργαζομένων, των απλών ανθρώπων. Όλη του η πολιτική δράση καθοδηγείται από αυτές τις αξίες και ιδανικά, τα οποία δεν πρόδωσε ποτέ, όση πίεση και αν δέχτηκε. Παρέμεινε πιστός στα ιδανικά που τον ενέπνευσαν από τα πρώτα νεανικά του χρόνια μέχρι την τελευταία του πνοή. Δημοκρατία, δικαιοσύνη, ελευθερία, ισότητα, αλληλεγγύη, αξιοπρέπεια. Ο Δημήτρης είχε στόχο ζωής την επανένωση της πατρίδας μας. Πάλεψε με όλες του τις δυνάμεις για τη λύση του Κυπριακού, για την απελευθέρωση και την επανένωση του τόπου μας. Αγωνίστηκε από τα νεανικά του χρόνια για να αναγεννηθούν οι σχέσεις μεταξύ Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων που λαβώθηκαν με αιματηρά γεγονότα πριν το 1974, αλλά και κατά τη διάρκεια της προδοσίας και της εισβολής. Ο Δημήτρης, σε όλη του την πολιτική διαδρομή, εργάστηκε σκληρά για να υιοθετηθούν και εφαρμοστούν πολιτικές που να στηρίζουν τους αδύναμους, να δίνουν προοπτική και ελπίδα στους νέους να δημιουργήσουν, να στηρίζουν τους μικρομεσαίους, τους αγρότες, τους ανθρώπους του πολιτισμού και των γραμμάτων, να ανοίγουν τις πόρτες της γνώσης και της καινοτομίας στον κόσμο της επιστήμης. Τέλος, ο Δημήτρης Χριστόφιας άφησε πίσω του το παράδειγμα ενός πολιτικού με ανθρωπιά και ευαισθησία. Δεν ήταν δημιούργημα των επικοινωνιολόγων, όπως δυστυχώς πολλοί πολιτικοί νέας κοπής που προσποιούνται κάτι άλλο από αυτό που είναι. Ήταν αυτό που έδειχνε και έδειχνε αυτό που ήταν. Αυτό ήταν που τον έκανε τόσο δημοφιλή και τόσο αγαπητό. Γιατί δεν παρίστανε κάποιον άλλο. Ήταν ένας από εμάς. Για εμάς είναι μεγάλη τιμή και περηφάνεια που μέχρι σήμερα, μιλώντας με ανθρώπους ανεξαρτήτως πολιτικών πεποιθήσεων και κομματικών προτιμήσεων, μιλούν για ένα πρόεδρο που έκανε σπουδαία δουλειά στο Κυπριακό, στα θέματα της ενέργειας, στα διάφορα θέματα εσωτερικής διακυβέρνησης. Κυρίως όμως νιώθουμε μεγάλη τιμή και περηφάνεια όταν αναφέρονται σε αυτόν ως ένα πρόεδρο ανθρώπινο, έντιμο και καθαρό, που δεν καταδέχτηκε να καταχραστεί ούτε σεντ δημόσιου χρήματος, που δεν καταδέχτηκε να εκμεταλλευτεί την εξουσία για προσωπικό όφελος.
πολιτικό όραμα, συνέπεια, ειλικρίνεια, ανθρωπιά, εντιμότητα. Αυτά πρέπει να κυριαρχούν στην πολιτική ζωή, στο δημόσιο βίο, στο δημόσιο διάλογο. Μόνο έτσι θα καταφέρει η πατρίδα μας να δει καλύτερες μέρες. Ευχαριστούμε και πάλι το Δήμο Λοκατάμιας για την απόφασή του. Πρωτού προχωρήσουμε με την αποκάλυψη της πλάκας, να σας ευχαριστήσουμε όλους για την εδώ παρουσία σας και να παρακαλέσω τώρα τον Υπουργό, την Δήμαρχο και τα μέλη της οικογένειας να προσέλθουν για την αποκάλυψη.